Μαύρος Σεπτέμβρης της Βιάνου αρχίζει τις 14 Σεπτεμβρίου, τότε που έγινε εκτέλεση εδώ. 14, 15 και 16, αυτές οι 3 μέρες αιματοκύλησαν όλοι εδώ την επαρχία από το Βαχό προς τα εδώ. Το 43, τις 8 Σεπτεμβρίου, που συνθηκολόγησε η Ιταλία με τους συμμάχους, τότε οι Γερμανοί ήρθαν εδώ. Μέχρι τότε δεν πολύ βλέπαμε Γερμανούς, ήταν μόνο στη Βιάνο που είναι η πρωτεύουσα της επαρχίας και ήταν 3 λόγοι Γερμανοί, αλλά και αυτοί είχαν εγκατασταθεί λίγο πριν γίνει η συνθηκολόγηση. Σε ψηλό βουνό σε ρίζει μηνιό. Οι αντάρτες του Παντουβά και όλοι οι αντάρτες είχαν βγει από τα μεσαιρετικά βουνά και είχαν έρθει εδώ στη Σύμη. Πάνω από τη Σύμη είχαν τα λιμέρια. Οι Γερμανοί είχαν μάθει ότι ήταν αντάρτες εκεί και γι' αυτό έστειλαν ένα φυλάκιο Γερμανών στη Σύμη, δήθεν για να μαζεύει πατάτες, ντομάτες και πρώιμα κυπευτικά να τα στέλνει στη Βιάνο. Πήραν μια ομάδα Γερμανία από το κέντρο της Βιάνου και πήγανε από τον απάνω δρόμο, χωματόδρομο, και ξεκίνησαν να πάνε στη Σύμη να δουν τι γίνεται το φυλάκιο. Οι Γερμανοί τώρα, για να προφυλακτούν από τους αντάρτες, είχαν πάρει από τα χωριά, καθώς ερχότανε, είχαν πιάσει αιχμαλώτους. Λοιπόν, και τους είχαν βάλει προς το φυλακή, σαν ασπίδα. Αλλά τους ανεγνώρισαν όμως οι αντάρτες και τους άφησαν και πέρασαν αυτοί και ύστερα χτύπησαν τους Γερμανούς. Στη Σύμη, στο Κονιορτό. Καμουφλαρισμένοι από πέρα οι αντάρτες θερήσανε την πρώτη γραμμή. Μη έχοντας που ούτε πίσω να γυρίσουν, ούτε μπροστά να πάνε. Και αποδεκατήσαν εκεί. Αποδεκάτησαν ένα λόγο. Πολλοί λένε ότι 60 σκοτώθηκαν Γερμανοί, άλλοι λένε 80, άλλοι τους βγάζουν και στους 220. Μετά τη μάχη βάλανε φωτιά στη Σύμη. Βάλανε φωτιά στα χωριά. Ακούγαμε από εδώ, από το χωριό μας, στο απέναντι χωριό της Κεφαλοίζου, τον βομβαρδισμό, ξεκρίξεις, όλα, καπνούς, λόγες. Πιο πέρα στον Πεύκο το ίδιο. Και θεωρούμε που τσιάνε τα μετόχια στην Αγία Παρασκευή, το λέμε. Τσιάνε τα σπίτια, οι Γερμανοί τα τσένε. Και φωνάζανε τις γυναίκες, οι αμυριώτισσες, από κάτω, πιο παρακάτω, και ακούγαμε να έρθετε όλοι στο χωριό γιατί άμπασε κάψουν τα σπίτια. Την προηγούμενη μέρα, με προπαγάνδα, οι Γερμανοί από τον Άγιο Βασίλειο είχαν πει να συγκεντρωθούν όλοι οι άνδρες από όλα τα χωριά, να τους μιλήσουν και μετά θα τους αφήσουν ελεύθερους. Και ανεμαζοχτήκαν, όλοι που γυρίζανε ανεμαζοχτήκαν στα σπίτια τους και στο καφενείο του χωριού. Όλοι οι άντρες. Οι ίδιες οι γυναίκες πήγανε και τους έφεραν, διότι τους είπαν ότι εάν δεν έρθετε θα σκοτώσετε παιδιά και τις γυναίκες. Κατεβαίνουν λοιπόν οι Γερμανοί στο χωριό μέσα, ήμασταν στη μέση του χωριού συγκεντρωμένοι όλοι. Αφού τώρα συγκέντρωσαν όλους που μπορούσαν στην εκκλησία, εδώ στον καθεδρικό ναό των Αμυρών, την Παναγία, τους πήραν όλους και τους κατεβάσαν εδώ στα Μελιανά. Εκεί μας έκανε έρευνα. Παντού δεν έφυγαν τίποτα πάνω και να μην το κρατάς και μετά αρχινούνε. Παίρνουν μια γραμμή από εκεί. Παραμείνανε δάκια όλοι και κόβουν μια γραμμή και την πάνε εδώ από πίσω. Την πρώτη γραμμή, λέει, κανέναν σκοράκου παίξανε οι Γερμανοί. Ακούσαν τη ρηπή, λέγανε από πίσω, θωρούσανε. Όταν ήρθε η σφαίρα, αμέσως σχεδόν ο πρώτος θα ήμουν και απόσταση, τόση απόσταση, δεν ήταν μακριά το όπλο από μένα. Και ακούω τη σφαίρα από εκεί και φεύγει από εδώ. Το μάτι τώρα δεν ήταν από τη σφαίρα, ήταν από εκεί που έπεσα. Χάμε.
και γυρίζουν και παίρνουν άλλη μια ομάδα. Εδώ, σε μια μπεσούλα πάει από πίσω. Στη δεύτερη ομάδα σου λέει σκοτώνουν έτσι. Τον πατέρα μου λοιπόν τον είπανε να με σηκώσει απάνω. Ο πατέρας μου δεν ήθελε, μόνο γύρισε όπως είχανε με την πλάτη. Ο πατέρας με γύρισε και του λέει εδώ βαράτε. Το παιδί δεν το σηκώνω. Να το σηκώσω, να το σκοτώσετε, όχι. Το άλλο ήταν 9 χρονού, το σήκωσε απάνω ο γείτονάς μας. Το σήκωσε, τσίφιζε κεφάλι του όπως ήταν. Οι ομυαλοί και τα αίματα του παιδιού μας ελούσαν. Την ώρα λοιπόν που εμάνισε ο πατέρας μου, γιατί λέει να σηκώσει το παιδί. Να το σηκώσω, λέει, να το κρατώ, να το σκοτώσετε κιόλας, εδώ βάράτε. Γύρισε, εγώ τον εκράτουν από το πατελόνι. Παίξανε πραγματικά, ο πατέρας μου τους είχε πάει όλες οι μπάλες, πάει. Επί από κάτω τον εκράτουνα κι εγώ. Και επί από κάτω. Όπως επί μπρούμουτα, ο πατέρας μου βέβαια εσύρθηκε αλάργο από μένα. Ύστερα πώς εξεζαλίστηκα ύστερα και σηκώθηκα. Εγώ ήταν οι Γερμανοί πλάκα στις τσές του Χαϊδουλάκη που κατέδωσε ο Γιώργος. Ήτανε πλάκα Γερμανούς. Ο Συμβουλάκης λοιπόν ήταν δίπλα και με έσυρε από τον πόδα και μου λέει «Θες όπως ήσουν, κοίταξε στους Γερμανούς», μου λέει. Λέω τον πατέρα μου. Τον πατέρα μου. Λέω «Ο πατέρας σου είναι ζωντανό?» «Σώπα», μου λέει. Ο πατέρας μου ήταν σκοτωμένο. Τελευταία ήταν τώρα οι πολλοί και τσιλαλιούνε όλους από εδώ, από την άκρα του χωριού, από κάτω, λέμε στα Μελιανά, που είναι το ένα γήπεδο εκεί, τις φέρνουν όλους μαζωμένους και τις στέσανε γραμμή από εδώ να πάει όλη η δετάδα μέχρι και όλη γραμμή. Και μετά με ένα πολυβόλο από μια ελιά και με ένα πολυβόλο από την άλλη, τους ρίξανε, τους σκοτώσαν όλους. Κάποια στιγμή έρχεται η μητέρα μου και μου λέει «Έλα παιδί μου, γιατί σκοτώσαν τον πατέρα σου?» Εγώ δεν είχα συνειδητοποιήσει τίποτα, τι είναι 7 χρονών. Πήγαμε λοιπόν απάνω και πήγαμε σε ένα ολοκρυψώνα και εκεί μπήκαμε μέσα. Αλλά τον πατέρα μου, αφού οι Γερμανοί είχαν δει ότι εκτός από αυτούς που βρήκανε και τους πήγανε στην εκκλησία και από εκεί εδώ, στα Μπέλια, έκαναν και μια έφοδο σε όλα τα σπίτια, μη τυχόν βρουν άλλους εκεί κρυμμένους. Λοιπόν, βρήκαν τον πατέρα μου και τον αδελφό του, τον αδελφό. Λοιπόν, τους βγάλανε έξω, τους πήγαν από πάνω από το σπίτι και τους εκτελέσανε. Η μάνα μου εφώναζε, έκλαιγε και για να την τρομοκρατήσουν την έκλεισαν μέσα στο σπίτι και έριξε μια σφαίρα από το παράθυρο που η τρύπα είναι ακόμα. Λοιπόν, και αφού σκότωσαν τον πατέρα μου και τον μπάρμπα μου, κατέβηκαν από κάτω στο σπίτι, στο άλλο σπίτι και καθόταν ένας γείτονας, ήταν πολύ υπέργυρος και καθόταν στην καρέκλα. Τον σκότωσαν στην καρέκλα πάνω. Και προχώρησαν έτσι και όσους έβρισκαν στα μοιρά, κρυμμένους στα σπίτια, σκοτώσανε. Δεν ενοχλούσαν προουδενός. Προουδενός. Χαρακτηριστικό είναι ότι κατά την ημέρα των εκτελέσεων εδώ, ένας Αυστριακός στρατιώτης διατάχθη από έναν επικεφαλής εκεί, ένα βαθμοφόρο, να σκοτώσει έναν ο οποίος ήταν προϊστάμενος ταχυδρομείο του Γιάννου, ένα βεντόπεδο. Και λέει όχι, λέει, δεν του παίζω. Και βγάζει τον πιστόλι και σκοτώνει ο άλλος Γερμανός τον Αυστριακό. Βρήκανε ένα ο οποίος ονόταν Καταγής. Και έτσι ήταν παράλυτος. Και τους σκότωσαν. Και είναι ένας έτσι πνευματικάκης και έπαιζε το κομπολόι στη σκάλα πάνω. Και του λέω σαν τον Γιώργη. Οι Γερμανοί σκοτώσαν τις κατοχωριανούς. Και φύγε να μην σε σκοτώσουν. Αυτός εξακολουθούσε και παίζε το κομπολόι και τον πιάσανε και σκοτώσαν τον κι αυτό. Μέχρι τις 4 ώρα το απόγευμα γινόταν οι εκτελέσεις. Λοιπόν, σκότωσαν από το χωριό εδώ το δικό μας στα Μοιρά 114 ανθρώπους. Μεταξύ των οποίων από του πατέρα μου το σπίτι 5 άτομα. Δηλαδή 4 αδέλφια και ο πατέρας τους 5. Φεύγουν λοιπόν από εδώ οι Γερμανοί και περνούν τον Κρεβατά από κάτω, σκοτώνουν στον Κρεβατά, περνούν στον Άγιο Βασίλη. Επιάσαν όσους σε βρήκανε, πιαν και τους σκοτώσαν και τους Άγιο Βασίλητες.
ενημέρωσε την Τρίτη του Τιμίου Σταυρού, πέρασε η μέρα, έμειναν σκοτωμένοι άνθρωποι όπως σε σκοτώσανε. Το πρωί, θα γίνουν τσίτα την ημέρα, ερχόταν οι κακομοίρες οι γυναίκες, φορτώνανε δύο στα ζώα. Όσους μπορούσαν να φορτώνουν, διότι τους φορτώνανε στο Γάιδαρο, στα Γαϊδούρια. Τους πηγαίνανε στο νεκροταφείο, στον Άγιο Νικόλαο, είναι ψηλά πάνω. Στιβασμένα τα πτώματα και οι γυναίκες να σκάφτουνε και σε ένα δάκο μέσα να μπαίνουν 3 πτώματα. Γιατί πού να τους βάλουν. Είχα ένα ξαδερφό μου και πάω και παίρνω τον αδερφό μου σε μια σανίδα πάνω, τον σηκώνουμε, τον πήγαμε στον Άγιο Νικόλαο στην εκκλησία, ανοίγω με μια μπλάκα και είχαν μέσα 7. Και βάλω και εγώ, πού να τον βάλω. Πήγε και μάζεψε το παιδί του γειτονάς μας, τον πατέρα μου, και τις φορτώσανε. Στα μουλάρια τότε δεν είχε τα μαξωτότε πράγμα. Παιδεύονταν να τις φέρνουν. Ο πατέρας μου ήταν ο κακομοίρης και πάνω. Κλοπτηροθερζό ο πατέρας μου. Και βάλανε 2 παιδιά, παμενώντας ήταν μεγάλος. Ήταν 15-16 χρονών πρέπει να ήταν. Και το άλλο 9 και βάλανε τσούσας από τη μια μπάντα, τον πατέρα μου από την άλλη. Και πάλι δεν μπορούσαν να τον φέρουν. Όσοι τώρα δεν είχαν ούτε γάιδαρο, ούτε μπορούσαν να φορτώσουν, τους τα φοβάνε εδώ. Και επειδή το χώμα εδώ είναι κουσκουράς, δεν μπορούσαν να σκάβουν και έτσι κάνανε ένα μικρό λάκκο και τους βάζανε μέσα και τα σκυλιά μετά τους ξεθάβανε και τους τρώγανε. Ήρθαν τα σκυλιά και εφάγανε αυτούς από τον άθαυτους. Ενούς βρήκαν το κεφάλι του και από κάτω κομμένο και το βαστούσαν τα σκυλιά. Τον πατέρα μάλιστα, επειδή είχαμε μια γουρούνα και του είχαν σκορπίσει οι Γερμανοί τα μυαλά του, τα είχαν σκορπίσει, με το πολυβόλο του βάλανε, τα μυαλά του, το κεφάλι του το φάει γουρούνα. Και όταν ήρθε η γιαγιά μου εκεί και τους είδε, τραβούσε τα μαλλιά της και τα βγάλε όλα τα μαλλιά από το κεφάλι της. Έτσι, τα τραβούσε και τα βγάλε. Λοιπόν, πηδούσε, λες και τρελάθηκε. Εδώ ήρθα και είδα πολλούς συγγενείς, γειτόνους, φίλους. Ήταν το έγκλημα από τρόπαιο. Τις 3 αυτές μέρες σκότωσαν από τα Μοιρά 114, από το Βαχό, από τα άλλα χωριά εδώ της επαρχίας Βιάννου 333 και από τα άλλα χωριά της Ιεράπτρας 133. Λοιπόν, συνολικά 466, αν θυμάμαι καλά, και 61. Κατεστράφηκε ο Κρεβατάς, το Κεφαλοβρύσι, Σίμι, Καλάμι, Σικολόγο, Κρεβατάς, Κεφαλοβρύσι, όλα αυτά καήκανε εκτός τον Άγιο Βασίλειο και τα Μοιρά. Μαζί με τα χωριά, τα δικά μας εδώ της επαρχίας Βιάννου, κατεστράφησαν και τα χωριά της Ιεραπέτρας, Ρουδόχια, Μύθος, Μύρτος και άλλα που δεν γνωρίζω εγώ, και αυτά ολοσχερή καταστροφή. Για να ζήσουμε από εκεί και πέρα ήταν πολύ πιο δύσκολο από τα βάσανα αυτά που περάσαμε από τις εκτελέσεις. Ύστερα πού, ούτε ψωμί, ούτε τίποτα να φάμε. Χωρίς ρούχα, χωρίς ψωμί, χωρίς φαγητό, χωρίς τίποτα απολύτως για να περάσουμε μια μέρα σαν παιδιά τότε που είμαστε. Πίνα και γδύμια και ξυπολισά και όλα. Και ψήρα και το γονέο. Δεν υπήρχε μόνο που δεν είχαμε να φάμε, υπήρχε και ο φόβος. Κάθε μέρα και φοβόμαστε, κάθε μέρα. Και τρέμαμε, δεν πορίζαμε να πάμε μακριά. Πηγαίναμε στην Περβόλια, πηγαίναμε εκεί στα χωριά, αλλά φοβόμαστε οι Γερμανούς. Όλοι είχαν τους νεκρούς τους και κανείς δεν βοηθούσε παρά μόνο αν μπορούσε τον εαυτό του. Ξεριζωμένοι τελείως. Φύγαν από το σπίτι τους μέσα, δεν πήραν τίποτα απολύτως. Όλοι λοιπόν ήμασταν καταλαβαίνοι. Πολύ περισσότερο εμείς τα παιδιά που είχαμε μια μάνα, η οποία αυτές τις μανάδες για μένα είναι διπλά ηρωίδες. Διότι δεν πέρασαν μόνο τα δεινά της κατοχής και του σκοτωμού τότε, αλλά για να αναθρέψουν τα παιδιά τους. Αυτά τα παιδιά την πρωτοχρονιά δεν τα δεχότανε να κάνουν ποδαρικό, διότι τα θεωρούσαν κακορίζικα.
Ήταν δηλαδή ένας τρόπος και η τοπική κοινωνία μας απαξίωνε. Καταλαβαίνετε λοιπόν πόσο πέτρινα ήταν τα χρόνια. Εδώ ήταν νεκρά όλα. Οι κακομοίρες που είχαν τους άντρες τους, δεν είχαν ζωή, τα παιδιά τους δυστυχισμένα, λεϊνά. Ξυπόλυτα. Εγώ πήγαινα μέχρι τρίτη γυμνασίου ξυπόλυτος από τα Μοιρά του Βιάνου 5 χιλιόμετρα το πρωί και 5 το μεσημέρι. 10 και πηγαίναμε τα ποδάρια και ξυπόλυτοι. Ήρθε εδώ ύστερα ο Ιερτός Σταυρός, τους έκανε ένα βοήθημα. Και έκαναν αέρα, τους αντίδανε κάτι ψυχουλάτια, λίγο αλευράκι, λίγη ζάχαρη για να γλιτώσουν οι άνθρωποι. Πείνα και κακό. Μια το δίδανε, μια δεν το δίδανε και το κόψαν και τσονά. Αυτό το βοήθημα, δεν το λέω σύνταξη, που δίνανε, αναγκαστήκαν το 1952 οι άνθρωποι να ζουν χωρίς αυτό που το έκοψε η ελληνική κυβέρνηση. Γιατί δεν ήξερε τι έγινε εδώ. Εδώ το ολοκαύτωμα Ματεζιάννου είναι το δεύτερο ολοκαύτωμα της Ελλάδος σε αριθμό θυμάτων, διότι το πρώτο είναι τα Καλάβρητα και το δεύτερο είναι η επαρχία Βιάννου, 450 άτομα. Δεν ξέρω, αυτά όλα έπρεπε να καταγραφούν, αυτά όλα έπρεπε να συνειδητοποιηθούν από τους άρχοντες, τους εκάστοτε άρχοντες των Αθηνών. Γιατί τέτοια γεγονότα δεν πρέπει να ξεχνούνται. Γιατί ο λαός που ξεχνά την ιστορία του είναι αναγκασμένο να την ξαναζήσει. Στην κατοπάντα του χωριού απουνιά στιβίδες, έτσι άμα τις σκοτώσανε όλους οι μερακλείδες. Μα την ημέρα του Σταυρού πρέπει στην ιστορία, γιατί μας τις σκοτώσανε χωρίς καμιά αιτία. Τιμιε σταυρωμένε μου που τον δεις μέρα, και για τα δεν την ίσπαζες του Γερμανού τη σφαίρα.